Ή και με αφορμή και το προηγούμενο επεισόδιο όπου μιλήσαμε για την παγκόσμια κυριαρχία του δολαρίου που καταδυναστεύει όλες τις υπόλοιπες χώρες του πλανήτη, θεωρήσαμε πως ήταν καλό να εξηγήσουμε με πολύ απλά λόγια πώς ακριβώς το δολάριο έχει χτίσει την οικονομική του δύναμη και ισχύ και με ποιον ακριβώς τρόπο λειτουργεί ως το ισχυρότερο εργαλείο του αμερικανικού υπεριαλισμού. Εσείς το γνωρίζατε, για παράδειγμα, ότι υπάρχει ένα σύστημα το οποίο εδώ και 53 ολόκληρα χρόνια διευθύνει ολόκληρον τον κόσμο και κατά συνέπεια δηλαδή όλες τις χώρες της οικουμένης, ελέγχοντας τα πάντα από τις τιμές, την ενέργεια, αλλά και την κυβερνητική πολιτική άλλων κρατών. Με ποιον τρόπο ακριβώς θα πάμε να δούμε σήμερα. Είναι το πολύ γνωστό σε όλες και όλους μας το σύστημα του πετροδολαρίου, το λεγόμενο. Σίγουρα έστω και μια φορά στη ζωή σας θα έχετε ακούσει τη λέξη πετροδολάριο. Έχετε όμως ποτέ αναρωτηθεί τι ακριβώς σημαίνει πετροδολάριο? Γιατί υπάρχει αυτή η λέξη που παραπέμπει στο πετρέλαιο μπροστά από το δολάριο? Διότι πάρα πολύ απλά βασίζει την τεράστια οικονομική του ισχύ το δολάριο στο πετρέλαιο. Και πάμε να εξηγήσουμε με πάρα πολλά απλά λόγια, χωρίς να κουράσουμε. Σήμερα το βίντεο θα είναι κρίσης διάρκειας για τις ανάγκες της εκπομπής μας, για να εξηγήσουμε λίγο τι σημαίνει δολάριο. Έγιναν πολλές αναφορές στο προηγούμενο μας επεισόδιο στην εκπομπή για το δολάριο, οπότε προέκυψε και γεννήθηκε η ιδέα για τούτον το μικρό επεισόδιο σήμερα, για να εξηγήσουμε με λίγη περισσότερη λεπτομέρεια τι σημαίνει το δολάριο και ποια είναι η σημασία του σήμερα στον κόσμο. Πρέπει να δούμε πώς και γιατί έχει συνδεθεί το δολάριο με το πετρέλαιο τα τελευταία 53 χρόνια. Για να αντιληφθούμε όμως πρώτα το σύστημα του πετροδολαρίου που ασκεί τόσο μεγάλη επιρροή σε όλες τις χώρες του πλανήτη, θα πρέπει πρώτα να αναφέρουμε γιατί το πετρέλαιο είναι τόσο σημαντικό στη ζωή μας. Φυσικά έχω την εντύπωση πως δεν είναι δύσκολη η απάντηση, αφού όλοι γνωρίζουμε πως χωρίς το πετρέλαιο τίποτα δεν θα μπορούσε να παραχθεί. Καμιά οικονομία σε ολόκληρο τον κόσμο δεν θα μπορούσε να κινηθεί χωρίς την ύπαρξη του πετρελαίου και γενικότερα τίποτα σχεδόν δεν θα μπορούσε να αναπτυχθεί στις σημερινές σύγχρονες καπιταλιστικές οικονομίες, εννοείται. Η συζήτηση φυσικά για τις ανανεώσιμες πηγές ενεργείας είναι μια άλλη συζήτηση που δεν θα καταπιαστώ στο συγκεκριμένο επεισόδιο και θα επεκταθούμε σήμερα για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ας εστιάσουμε όμως, λοιπόν, στη συζήτηση για το πετρέλαιο, που δυστυχώς ή ευτυχώς σήμερα το πετρέλαιο είναι άκρος απαραίτητο σχεδόν για τα πάντα, για τα αυτοκίνητα μας, για τα αεροπλάνα, για τις πτήσεις μας δηλαδή, για τις θαλάσσιες κυρίως και επίγειες μεταφορές που γίνονται μεταξύ χωρών για τις εμπορικές ανάγκες ουσιαστικά και ούτω καθεξής. Οπότε, όπως αντιλαμβάνεστε, το πετρέλαιο είναι τόσο σημαντικό για τις σύγχρονες καπιταλιστικές οικονομίες, άρα όλες οι χώρες του πλανήτη χρειάζονται πετρέλαιο. Κάποιες χώρες φυσικά το παράγουν και κάποιες άλλες το αγοράζουν. Φυσικά υπάρχουν και χώρες που είναι παραγωγή πετρελαίου όχι σε μεγάλη κλίμακα, άρα
μπορεί μια χώρα η οποία να είναι παραγωγός πετρελαίου ταυτόχρονα την ίδια ώρα, παράλληλα δηλαδή, να αγοράζει και πετρέλαιο από άλλη χώρα για να καλύψει τις ημερήσιες τις ανάγκες για πετρέλαιο. Ενδεικτικά, σύμφωνα και με τα στοιχεία του Υπουργείου Ενέργειας των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, οι τρεις μεγαλύτερες χώρες παραγωγή πετρελαίου, αργού πετρελαίου σήμερα είναι κατά σειράν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Σαουδική Αραβία και η Ρωσία. Οπότε μπορείτε να αντιληφθείτε λοιπόν πως αυτό έχει δημιουργήσει μια τεράστια παγκόσμια αγορά πετρελαίου. Η ερώτηση όμως εδώ είναι πώς ακριβώς οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν καταφέρει με το δικό τους εθνικό νόμισμα, το δολάριο δηλαδή, να ελέγχουν όλη αυτή την παγκόσμια αγορά αργού πετρελαίου. Η ιστορία ξεκινά πίσω στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ήταν ανάμεσα στους νικητές του πολέμου, όπου η οικονομία τους αλλά και η βιομηχανική τους παραγωγή με το πέρας του πολέμου είχαν βγει άθικτες. Την ίδια ώρα που η Σοβιετική Ένωση υπέστη το μεγαλύτερο τίμημα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου είχε χάσει περισσότερα από 27 εκατομμύρια από τα παιδιά της, αλλά είχε υποστεί επίσης τεράστιες ζημιές όσον αφορά τις υποδομές της, κυρίως τις στρατηγικές της υποδομές, αφού η χιτλερική ναζιστική Γερμανία, όπως αντιλαμβάνεστε, είχε βομβαρδίσει όλους τους ενεργειακούς παραγωγικούς σταθμούς της Σοβιετικής Ένωσης και ούτω καθεξής. Άρα οι Ηνωμένες Πολιτείες, βγαίνοντας ακόμα πιο ισχυρές από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όσον αφορά κυρίως από γεωπολιτικής και οικονομικής άποψης, οδήγησε όλες σχεδόν τις χώρες, όλες τις υπόλοιπες χώρες του πλανήτη να συμφωνήσουν ότι το δολάριο θα ήταν το κεντρικό νόμισμα του παγκόσμιου καπιταλιστικού συστήματος. Αυτό φυσικά δεν προέκυψε από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά αυτό είχε συμφωνηθεί το 1944, λίγους μήνες μόνο δηλαδή πριν την επίσημη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου και κατά την περίοδο του προς το τέλος του 1944 όλα έδειχναν πως η χιτλερική ναζιστική Γερμανία θα ιτηθεί. Προέκυψε μέσα στο 1944 η διάσκεψη που έμεινε στην ιστορία ως Bretton Woods Conference, όπου πάνω από 40 χώρες από όλον τον πλανήτη είχαν παρευρεθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής με τις αντιπροσωπείες τους για να κάτσουν σε συζητήσεις με τους Αμερικανούς, όπου αποφασίστηκε πως από εδώ και στο εξής όλα τα εθνικά νομίσματα όλων εκείνων των χωρών θα συνδεθούν με το δολάριο το οποίο είχε παράλληλα συνδεθεί με τον χρυσό. Εκεί μάλιστα είχε αποφασιστεί και η σύσταση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου αλλά και της Παγκόσμιας Τράπεζας. Αυτούς τους δύο οργανισμούς τους είχαμε αναφέρει και στο προηγούμενο μας επεισόδιο. Είναι δύο οργανισμοί που μέχρι και σήμερα ελέγχονται από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπου λειτουργούν ως νεοαπικιακού τύπου εργαλεία ελέγχου και μόχλευσης άλλων χωρών κρατών. Όπως έχουμε μπει στο προηγούμενο επεισόδιο, είναι δύο οργανισμοί όπου έχουν καταχρεώσει πάρα πολλούς λαούς σε όλον τον πλανήτη. Από τη διάσκεψη του Bretton Woods το 1944 μέχρι και το 1971, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, με απλά λόγια, είχαν συνδεδεμένο το δολάριο με το χρυσό,
όπου ουσιαστικά ο χρυσός λειτουργούσε ως δικλείδα ασφαλείας για τις χώρες εκείνες που είχαν συμφωνήσει στη διάσκεψη του Bretton Woods να συνδέσουν τα εθνικά τους νομίσματα. Το 1971 όμως, ο τότε πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, ο Ρίτσαρντ Νίξον, είχε αποσυνδέσει το δολάριο από τον χρυσό, μετατρέποντας με αυτόν τον τρόπο την καπιταλιστική αμερικανική οικονομία από μια οικονομία συνδεδεμένη με ένα φυσικό προϊόν όπως είναι ο χρυσός, μετατρέποντας την και μετεξελίσσοντας τη σε μια ανώτερη παδμίδα του καπιταλιστικού συστήματος, στη λεγόμενη fiat currency economy, που τι ήταν αυτό? Με απλά λόγια, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είχαν συνδέσει την καπιταλιστική τους οικονομία πλέον με αυτήν της χρηματοπιστωτικής ολιγοπολιακής οικονομίας παρασιτικού κεφαλαίου, όπως θα μπορούσαμε να πούμε με όρους πολιτικής και οικονομικής επιστήμης. Φυσικά μέχρι και τότε, δηλαδή μέχρι και το 1971, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είχαν ήδη ισχυροποιήσει την η οικονομία τους. Ήδη γινόταν πάρα πολλές συναλλαγές μεταξύ κρατών σε δολάριο. Η πράξη αυτή του Ρίτσαρντ Νίξον το 1971 να αποσυνδέσει το δολάριο με το χρυσό έχει μείνει γνωστή στην ιστορία ως το σοκ του Νίξον, Νίξον σοκ, όπως συνήθιζαν και έλεγαν οι Αγγλοσάξονες τότε, όπου έμεινε γνωστό στην ιστορία αυτό που όλοι λέμε και το κάναμε αναφορά στο προηγούμενο μας επεισόδιο, το παγκόσμιο αποθεματικό νόμισμα που είναι το δολάριο. Τι σημαίνει όμως παγκόσμιο αποθεματικό νόμισμα? Με πάρα πολλά απλά λόγια σημαίνει πως όλες οι χώρες σήμερα έχουν αποθεματικό νόμισμα σε δολάριο στις κεντρικές τους τράπεζες. Και γιατί πρέπει να έχουν αποθεματικό νόμισμα δολαρίου στις κεντρικές τους τράπεζες? Πάμε να το δούμε. Το 1973 η ανθρωπότητα γνώρισε μια κρίση η οποία έμεινε γνωστή στην ιστορία ως η πετρελαϊκή κρίση του 1973. Τι ήταν αυτή η κρίση? Όταν η Σαουδική Αραβία ως μια μεγάλη χώρα παραγωγός πετρελαίου σταμάτησε να πουλά πετρέλαιο στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, αλλά και σε εκείνες τις χώρες οι οποίες είχαν συνεργασία με το Ισραήλ στον πόλεμο του Ιόμ Κιπούρ, όπου το Ισραήλ πολεμούσε τη Συρία και την Αίγυπτο. Την ίδια ώρα η Σαουδική Αραβία μείωσε κατά πολύ την ημερήσια παραγωγή πετρελαίου, με αποτέλεσμα η ανθρωπότητα να γνωρίσει μια τεράστια οικονομική κρίση. Μάλιστα υπάρχουν και χαρακτηριστικές φωτογραφίες στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπου χιλιάδες κόσμος περίμενε ουρές στα πρατήρια βενζίνης για να βάλει βενζίνη στο αυτοκίνητο του. Τι είχε γίνει αμέσως μετά? Ως απάντηση, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής το 1973 με τη συγκεκριμένη κρίση είχαν υπογράψει και συμφωνήσει με αρχιτέκτονα τον τότε Υπουργό Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, τον Χένρι Κίσινγκερ. Είχαν υπογράψει μια συμφωνία με την Σαουδική Αραβία, πως η Σαουδική Αραβία από εδώ και στο εξής θα πουλά το πετρέλαιο της μόνο σε δολάριο. Με αντάλλαγμα η Σαουδική Αραβία θα έπαιρνε, υποτίθεται, στρατιωτική προστασία από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αυτό ήταν δηλαδή το κομβικό γεγονός
για να καταλάβουμε τι σημαίνει πετροδολάριο. Φυσικά η Σαουδική Αραβία, όπως γνωρίζουμε, είναι η μεγαλύτερη χώρα, αραβική χώρα, τοποθετημένη γεωγραφικά στον Αραβικό κόλπο και η μεγαλύτερη παραγωγός χώρα πετρελαίου στον Αραβικό κόλπο, μεταξύ του Κατάρ, του Ομάν, των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων και των άλλων χωρών εκεί. Αυτόν είχε ως αποτέλεσμα και αυτές οι χώρες νομοτελειακά θα εντασσόνταν, θα μπορούσαμε να το πούμε, σε αυτόν το λεγόμενο σύστημα πετροδολαρίου. Οπότε αυτό σημαντικό για να καταλάβουμε και γιατί επίσης αυτές οι χώρες των Αραβικών κόλπων έχουν τόσο στενή συνεργασία και σχέση με τον δυτικό κόσμο και ιδιαίτερα με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Όλα αυτά θα πει κάποιος τι σχέση έχουν μεταξύ τους, μα είναι πάρα πολύ απλή η απάντηση. Όπως είχαμε προαναφέρει και στην εισαγωγή του βίντεο, όλες οι χώρες χρειάζονται πετρέλαιο. Άρα με τη συμφωνία του 1973 μεταξύ Σαουδικής Αραβίας και Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, τι σημαίνει στην πράξη? Σημαίνει πως όλες οι χώρες για να αγοράσουν πετρέλαιο χρειάζονται πρώτα να έχουν δολάριο για να μπορέσουν να αγοράσουν πετρέλαιο. Διότι όπως έχουμε πει, η Σαουδική Αραβία αλλά μεταγενέστερα και οι υπόλοιπες αραβικές χώρες θα πωλούσαν το πετρέλαιο το οποίο παράγουν μόνο σε δολάριο. Αυτό λοιπόν για οποιαδήποτε χώρα η οποία θέλει και χρειάζεται προφανώς πετρέλαιο σημαίνει τρία πράγματα. Απαιτούνται βασικά τρία πράγματα. Το πρώτο είναι ότι για να αγοράσεις πετρέλαιο να έχεις στην κατοχή σου δολάρια. Πρέπει επίσης να έχεις πάντα στην κατοχή σου, στην κεντρική σου τραπεζά ως χώρα μια μεγάλη ποσότητα δολαρίων, αλλά και το τρίτο και το πιο σημαντικό είναι πως όλα αυτά τα δολάρια σε μεγάλες ποσότητες που έχεις ως ρεζέρβες στην κεντρική σου τραπεζά δεν μπορείς πάντα να τα έχεις, να κάθονται, που αυτό σημαίνει πως θα πρέπει επίσης να αναπτύξεις και κάποιου είδους άλλες εμπορικές σχέσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αυτό στην καπιταλιστική οικονομία σημαίνει πως το δολάριο πλέον το χρειάζονται όλοι για να μπορέσουν ουσιαστικά να κινήσουν τις οικονομίες τους. Για τις ίδιες τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής σημαίνει πως το δολάριο έχει μια μεγάλη και ισχυρή, τη μεγαλύτερη βασικά ισχύ από κάθε άλλο νόμισμα του πλανήτη. Αλλά το πιο σημαντικό από όλα είναι πως οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, γνωρίζοντας πως πλέον είναι και κατέχουν τα ενία της παγκόσμιας πρωτοκαθεδρίας του καπιταλιστικού συστήματος, μπορούν να χρησιμοποιούν με αυτόν το σύστημα πετροδολαρίου το οποίο έχουν φτιάξει ως μοχλόν γεωπολιτικής κυρίως και οικονομικής πίεσης προς άλλες χώρες για να επιβάλλουν εμπάρκο και κυρώσεις εκεί και όπου οι ίδιες κρίνουν πως είναι σωστό. Γι' αυτό επίσης πολλές φορές αρκετοί και αρκετές που σας αναρωτιούνται πώς γίνεται να έχουν τόσο μεγάλη οικονομική ισχύ οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής που μπορούν και επιβάλλουν κυρώσεις σε οποιαδήποτε χώρα του κόσμου όπου αυτή η χώρα εάν υποστεί αυτές τις κυρώσεις δεν θα μπορέσει ούτε να ορθοποδήσει ούτε να αναπτύξει την οικονομία της και ούτω καθεξής. Το έχουμε δει όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο
όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν επιβάλει κυρώσεις και στη Ρωσία το 2022 με την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία. Όπως είχαμε μπει στο προηγούμενο επεισόδιο, είχαν αποκλείσει τη Ρωσία από το σύστημα SWIFT, το παγκόσμιο σύστημα συναλλαγών και πληρωμών ουσιαστικά. Δεν ήταν μόνο αυτές οι κυρώσεις προς τη Ρωσία, αλλά ήταν κυρώσεις που είναι άριχτα επίσης συνδεδεμένες και με το πετροδολάριο όπου συζητούμε στο σημερινό επεισόδιο. Η Σαουδική Αραβία, λοιπόν, όπου λαμβάνει υπέρογκα ποσά στις τράπεζες της σε δολάριο, είναι αναγκασμένη, σε εισαγωγικά, να επαναεπενδύσει όλα αυτά τα χρήματα. Αυτά τα χρήματα που καταλήγουν ακριβώς, καταλήγουν ξανά μέσα στο αμερικανικό χρηματοπιστωτικό και ολιγοπολιακό σύστημα. Πώς ακριβώς? Η Σαουδική Αραβία είτε αγοράζει αμερικανικά ομόλογα, είτε τα επενδύει στην παγκόσμια αγορά, είτε κάνει επενδύσεις σε real estate ή αγοράζοντας πολλές εταιρείες τα τελευταία χρόνια, αμερικανικές εταιρείες δηλαδή. Τα τελευταία χρόνια έχουμε δει τη Σαουδική Αραβία να επενδύει τεράστια ποσά στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και είναι ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο. Αυτό το σύστημα ονομάζεται η ανακύκλωση του πετροδολαρίου. Άρα όλα αυτά τα χρήματα πάντα καταλήγουν να περνούν μέσα από το αμερικανικό χρηματοπιστωτικό σύστημα. Και με αυτόν τον τρόπο το δολάριο κρατιέται ως το πιο ισχυρό νόμισμα στον κόσμο. Τώρα, στο προηγούμενο μας επεισόδιο είχαμε αναφερθεί σχετικά με τις χώρες οι οποίες αποτελούν των συνασπισμών των BRICS. Όπως είχαμε πει, αποτελείται από την Κίνα, την Ρωσία, τη Βραζιλία, την Νότιο Αφρική και την Ινδία. Αυτές είναι οι 5 χώρες ιδρυτικά μέλη. Αυτές οι χώρες τα τελευταία χρόνια έχουν επιχειρήσει να κάνουν μεταξύ τους συναλλαγές όταν στις αγοραπολισίες ουσιαστικά πετρελαίου με τα δικά τους εθνικά τους νομίσματα, παρακάμπτοντας την ανάγκη για δολάριο. Αυτές οι χώρες λοιπόν έχουν επιχειρήσει να φτιάξουν αυτόν τον οικονομικό συνασπισμό των BRICS ακριβώς για αυτόν τον λόγο, για να μειώσουν την εξάρτησή τους από το δολάριο. Αυτός είναι ακριβώς ο λόγος για τον οποίο αυτές οι χώρες έχουν φτιάξει αυτόν τον συνασπισμό. Τώρα, γιατί αυτές οι χώρες, θα αναρωτηθεί κάποιος, συνεχίζουν να χρησιμοποιούν το δολάριο, έστω και σε κάποιο βαθμό σήμερα, μεταξύ τους, όταν αγοράζουν πετρέλαιο. Όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο επεισόδιο, δεν μπορεί από τη μία μέρα στην άλλη αυτές οι χώρες να σταματήσουν να χρησιμοποιούν το δολάριο, γιατί είναι σαν να πυροβολούν τα δικά τους πόδια. Υπάρχουν συμβόλαια, μακροχρόνια συμβόλαια, που δεν μπορούν να σπάσουν, όπως αντιλαμβάνεστε. Γι' αυτό η Κίνα τα τελευταία χρόνια ενθαρρύνει άλλες χώρες με τις οποίες εμπορεύεται να φτιάχνουν και να υπογράφουν συμβόλαια όπου οι εμπορικές τους και ενεργειακές τους συναλλαγές θα γίνονται στο εθνικό νόμισμα της Κίνας, το Yuan. Επίσης η Ρωσία τα τελευταία χρόνια στοχευμένα και επιλεγμένα προχώρησε σε συναλλαγές με την Κίνα είτε σε Yuan είτε σε ρούβλια, ούτως ώστε να μπορέσουν να μειώσουν σιγά σιγά και σταδιακά την έκθεσή τους στην ανάγκη που έχουν για δολάριο. Επίσης και η Ρωσία, αλλά ιδιαίτερα η Κίνα, έχουν στην κατοχή τους τεράστια ποσά
αμερικανικού χρέους, τα λεγόμενα, είναι τα αμερικανικά ομόλογα ουσιαστικά. Ενδεικτικά η Κίνα το 2013 κατήχε το μεγαλύτερο αμερικανικό χρέος από κάθε άλλη χώρα, όπου έφτασε το ιστορικό υψηλό στο 1,4 τρισεκατομμύρια δολάρια, παρακαλώ. Σήμερα, 13 χρόνια μόλις μετά, αυτό το ποσό έχει μειωθεί περίπου στο μισό. Σήμερα, και με βάση όλα τα επίσημα στοιχεία, η Κίνα έχει στην κατοχή της έναν ποσό της τάξης περίπου των 659 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Άρα αντιλαμβάνεστε πως η Κίνα ειδικότερα προσπαθεί να μειώσει σταδιακά την έκθεσή της προς την ανάγκη για δολάριο, ούτως ώστε να μπορέσει να φτάσει κάποια στιγμή να μειώσει εντελώς την εξάρτησή της από αυτόν το αμερικανικό ισχυρών υπερρεαλιστικών εργαλείων που χρησιμοποιείται από τους Αμερικανούς κατά πάντων. Συμπερασματικά θα πρέπει να αναφέρουμε πως οι χώρες πλέον, ιδιαίτερα αυτές οι οποίες αποτελούν τον συνασπισμό των BRICS, αλλά και άλλες χώρες, έχουν πλέον ξεκινήσει να αμφισβητούν την αμερικανική ηγεμονία ανοιχτά. Θέλω να πιστεύω πως δώσαμε μια καλή γεύση για το πώς ακριβώς λειτουργεί το σύστημα του πετρεδολαρίου, το σύστημα το οποίο εδώ και 53 ολόκληρα χρόνια υπάρχει και καταδυναστεύει τους λαούς, κυρίως πέραν του δυτικού κόσμου. Εννοείται, όπως έχουμε ήδη αναφέρει, οι BRICS έχουν και τις δικές τους αντιθέσεις και αντιφάσεις. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει πως εάν αυτές οι χώρες καταφέρουν εν τέλει να απεξαρτοποιηθούν πλήρως από την εξάρτηση από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, πως θα οδηγηθούμε σε έναν δικαιότερο κόσμο. Υπάρχουν οι προκλήσεις του μέλλοντος. Υπάρχει μεγάλη συζήτηση που γίνεται σε διάφορα think tanks εάν η πολυπολικότητα ή η διπολικότητα θα είναι κάτι η οποία θα προσφέρει μια σταθεροποίηση σήμερα στο παγκόσμιο γεωπολιτικό σκηνικό. Όλα αυτά βέβαια και με τη δική σας στήριξη φυσικά, την οποία χρειαζόμαστε, θα προσπαθήσουμε να τα αναλύσουμε και να τα δούμε σε επόμενα επεισόδια. Μέχρι τότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή. Θα μας ευχαριστούσε ιδιαίτερα το γεγονός εάν βρίσκεται καλό και χρήσιμο το περιεχόμενο, να κάνετε ένα like, να μας αφήσετε ένα σχόλιο για να βοηθήσουμε τον αλγόριθμο να φτάσει το περιεχόμενο μας σε όσες και όσους περισσότερους γίνεται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.